Αγαπητοί συνάδελφοι και συναδέλφες, καλώς ανταμώσαμε για ακόμα μια φορά. Σας καλωσορίζω για λογαριασμό όλου του Διοικητικού Συμβούλου. Η συνέλευσή μας γίνεται σε μια πραγματικά κρίσιμη περίοδο. Αυτό συνηθίζουμε να το λέμε, αλλά τη δεδομένη στιγμή δεν είναι σχήμα λόγου και ισχύει στο έπακρο. Από πού να ξεκινήσουμε? Αν ξεκινήσουμε από όλο τον κόσμο, προβλήματα παντού. Πόλεμοι, ανισότητες και αυτά αντί να μικραίνουν μεγαλώνουν. Η Ευρώπη έχει τα προβλήματά της. Οι πέραν του Ατλαντικού κατοικούντες φαίνεται ότι μεγαλύτερα προβλήματα θα έχουν. Και δεν ξέρω, αυτά επηρεάζουν και τον κόσμο. Εγώ, μένει να το δείξει η ζωή, είμαι βέβαιος προς το χειρότερο θα τον επηρεάσουν. Ας σταθούμε εμείς όσο αφορά στο εσωτερικό. Στη χώρα μας οι μεγάλες διαδηλώσεις πρώτη φορά δεν ακούσαμε για αριθμό συμμετεχόντων ούτε από την αστυνομία, και αυτό δεν έγινε τυχαία, συνάδελφοι. Δεν μπορούσαν να κοροϊδεύσουν τον κόσμο με αριθμούς, γιατί απλούστατα ήταν όλοι εκεί. Όχι μόνο στη χώρα αλλά σε όλο τον κόσμο απέδειξαν ότι βρισκόμαστε σε ιστορική καμπή με αυτό που έγινε εδώ. Εκεί που νομίζαμε ότι είχαν υποταχθεί οι πάντες με τις υποκλοπές, με το φόβο, την εξαγορά και άλλα, η πάντιμη ανατρεπτική κινητοποίηση του λαού με αιτήματα όχι για οικονομικά θέματα, προσέξτε, παρόλο που υπάρχει πρόβλημα ακόμα και επιβίωσε μεγάλο μέρος του λαού μας, αλλά την απόδοση δικαιοσύνης, αυτό ήταν το θέμα, και την τιμωρία των ενόχων για ένα έγκλημα. Αυτή τελείωσε, έφερε σοβαρό πρόβλημα και στην κυβέρνηση και σε όλο το πολιτικό σύστημα. Και θα δούμε τι αποτελέσματα θα έχει. Τώρα ας αναφερθούμε ειδικότερα σε εμάς τους συνταξιούχους, που νιώθουμε διαφορετικά την καθημερινότητα, παρά την ωρεοποίηση των εθνικών επιτυχιών που κάθε μέρα τις ακούμε, με επενδύσεις, με ανάπτυξη, με πλούτο γενικά. Ζούμε, αγαπητοί συνάδελφοι, ίσως την πιο δύσκολη περίοδο της ζωής μας με την ακρίβεια, και έχει γίνει πραγματικός εφιάλτης αυτό το θέμα της ακρίβειας, και αν συνδυαστεί λόγω και της ηλικίας μας με το εθνικό σύστημα υγείας που καταραίει, μεγαλώνει το πρόβλημα. Τραγικό είναι ότι την ώρα που συμβαίνουν όλα αυτά είμαστε σε οικονομικά στην ουσία είμαστε πτωχευμένοι συνταξιούχοι. Μας έχουν αφαιρέσει πάνω από το 40% των συντάξεών μας, μιλάω για τους παλιότερους εδώ του ΕΛΤΑ, στην ουσία μας παίρνουν κι άλλα, παρόλο που λένε ότι μας δίνουν αυξήσεις κάθε τόσο. Να πω δύο λόγια για τα μνημόνια. Εμείς, συνάδελφοι και συναδέλφες, πληρώσαμε ακριβά το τίμημα των μνημονίων. Έχουμε χρηματοδοτήσει τον κρατικό κορβανά με πολλά δις. Αυτό δεν αμφισβητείται, γιατί είναι μετρημένα πράγματα. Αυτό που ίσως δεν περιμέναμε είναι ότι πληρώνουμε και το κόστος της ανάπτυξης, που λένε ότι έχουμε μιας ανάπτυξης που το έχουμε ξεκαθαρίσει εμείς, γιατί έχει φανεί στο 100% δεν είναι για μας τους συνταξιούχους. Δεν είναι και για τον πολύ τον κόσμο εδώ που τα λέμε. Δικαίως περιμέναμε κάποια αποκατάσταση στο εισόδημά μας. Μας την είχε υποσχεθεί εξάλλου η κυβέρνηση αυτή που είναι σήμερα από την προηγούμενη τη θητεία. Αυτό όμως, αντί όμως να συμβεί αυτό, ήρθαν και συνεχίζουν να έρχονται χειρότερες μέρες. Τι ακούμε όταν κάτι ζητάμε? Παραδείγματος χάρη ακόμα και για το επικουρικό, που, το δικό μας, πριν το 2015, που φαίνεται η αδικία, που αναλογικά οι ίδιοι οι κυβερνώντες, ο ίδιος ο Υπουργός έχει πει ότι δεν είναι μεγάλη δαπάνα, αλλά θα ανοίξει πόρτες και για άλλους, δεν είναι εφικτό. Το μότο όλων των Υπουργών είναι πως δεν υπάρχει δημοσιονομική δυνατότητα, ούτε μερική δημοσιονομική δυνατότητα για αποκατάσταση της τόσης αδικίας που έχουμε υποστεί. Εν τω μεταξύ η κυβέρνηση δεν έχει υπαρκτή πίεση, γιατί και σε αυτό δεν πρέπει να κρυβόμαστε, ούτε φόβο έχει από την αντιπολίτευση. Και αυτό δεν συμβαίνει πάντοτε. Ευτυχώς τελευταία
φαίνεται να δυναμώνει μια κοινωνική αντιπολίτευση, η οποία είναι και πιο δύσκολη για την κυβέρνηση. Παρά τις δυσκολίες. Παρά τις δυσκολίες των δυνάμεων καταστολής, αλλά και των μέσων ενημέρωσης. Είδατε και όταν γιγάντωναν οι συγκεντρώσεις και κάθε μέρα όταν γιγαντώνουν, παρουσιάζονται οι μπαχαλάκηδες, παρουσιάζονται διάφοροι. Προς το παρόν δεν μπορούν να φέρουν αποτέλεσμα, γιατί ο κόσμος τους αποκρούει. Φεύγει, ξανάρχεται και αυτό γίνεται. Τα μέσα μαζικής ενημέρωσης όμως με την προπαγάνδα τους, πλήση εγκεφάλου στην κυριολεξία, καταφέρνουν σε μεγάλο βαθμό να μην βλέπουμε το χάσμα που υπάρχει σε αυτό που ζούμε και σε αυτό που μας λένε ότι ζούμε. Στρέφουν το ενδιαφέρον όπου θέλουν. Και έχουν κυριολεκτικά δολοφονήσει τους συνταξιούχους, γιατί μας κοροϊδεύουν μαζί με τους κυβερνώντες. Πάντως και παρόλο και πιο πολλοί συναδελφοί μας, παρόλα αυτά που συμβαίνουν, πιο πολλοί συναδελφοί μας καταλαβαίνουμε ότι έχουμε να κάνουμε με μια κυβέρνηση που δεν ενδιαφέρεται για μας, με υπουργούς που λένε τα μεγαλύτερα ψέματα με απόλυτη φυσικότητα και παρουσιάζονται στα κανάλια, πάντοτε χωρίς αντίλογο, για να μην τους δυσκολεύει, και οροποιούν μια κυβερνητική πολιτική, η οποία, συναδέλφοι και συνάδελφοι, είναι βέβαιο ότι θα είχε να βαγίσει αν δεν τη βοηθούσαν οι δημοσιογράφοι. Τώρα, για να λέμε και του στραβού το δίκιο, όλες οι κυβερνήσεις από το 1992 και μετά, με κορύφωση την τελευταία 12ετία, διέλυσαν σταδιακά το ασφαλιστικό σύστημα. Ευνούχησαν τον δημόσιο και κοινωνικό του χαρακτήρα. Λαιλάτισαν και κούρεψαν τα αποθεματικά των ταμείων. Αύξησαν τα όρια ηλικίας συνταξιοδότησης. Μείωσαν δραματικά τις συντάξεις. Όμως οι σημερινοί κυβερνώντες, και αυτό πρέπει να το ξεχωρίσουμε, ξεθεμελίωσαν το εργατικό δίκαιο, συναδέλφες και συνάδελφοι. Αποδιάρθρωσαν στην κυριολεξία τις εργασιακές σχέσεις με άμεσο αντίκτυπο στο ασφαλιστικό και στη συντάξη μας. Γιατί ο καθένας γνωρίζει ότι αν δεν υπάρχουν μισθοί και μεροκάματα καλά, οι συντάξεις κάποτε θα γίνουν φιλοδόρημα. Ο κατώτατος μισθός με τον πρόσφατα νόμο 5163 του 2024 παραμένει για πάντα στα χέρια της κάθε κυβέρνησης, εχμαλωτίζοντας τους εργαζόμενους σε μόνιμη εξαθλίωση. Οι συλλογικές συμβάσεις εργασίας παραμένουν σε καθεστώς πλήρους υπονόμευσης. Βέβαια για μας, ενώ συμβαίνουν όλα αυτά, είναι καθαρό ότι παραμένουν αδιαπραγμάτευτα και τα ζητάμε, τα αιτήματά μας, για κατάργηση όλων των αντιασφαλιστικών νόμων, τη σταδιακή επιστροφή όλων των κλεμμένων αποθεματικών των ταμείων, την ενίσχυση του δημόσιου κοινωνικού αναδιανεμητικού και αλληλέγγυου χαρακτήρα της κοινωνικής ασφάλισης. Διεκδικούμε την κατάργηση του διαχωρισμού, που αυτό έγινε με τον νόμο του Κατρούγκαλου, της κύριας σύνταξης σε εθνική και ανταποδοτική, που κατά τα άλλα θα καταργούσε η Νέα Δημοκρατία. Τι να καταργήσει όμως, που αυτό είναι το πιο βολικό. Γιατί οδηγεί το κράτος αυτό να εγγυάται μόνο την κύρια σύνταξη. Επαναφορά του τρόπου υπολογισμού της σύνταξης εμείς θέλουμε στο 80% όπως ήταν, γιατί δεν πρέπει να τα ξεχνάμε. Τώρα να πούμε δύο λόγια για την κρίση της ακρίβειας, συνάδελφοι, γιατί είναι αυτό που μας απασχολεί πάρα πολύ τα τελευταία χρόνια. Η κυβέρνηση, αντί να αντιμετωπίσει τις αιτίες της κρίσης της ακρίβειας, που στην αρχή θυμάστε, έλεγαν ότι είναι εισαγόμενοι, έλεγαν ότι οι μικροί είναι και θα επανέλθουν οι τιμές, θα κρατούσε λίγο, όμως την αφήνει ακόμα και σήμερα, μετά από τόσα χρόνια, να εξελίσσεται. Αυτό έκαναν για παράδειγμα με το ρεύμα. Έκαναν τη χώρα μας την πιο ακριβή της Ευρώπης. Η αιμονικά νεοφιλελεύθερη κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας ξεπούλησε το μοναδικό εργαλείο που είχε ώστε να συγκρατήσει την ακριβή ενέργεια. Με μυστικές μεθοδεύσεις
παραχώρησε τον ενεργειακό πυλώνα της χώρας, τη ΔΕΗ δηλαδή, σε ιδιώτες, κλείνοντας παράλληλα τις λιγνητικές μονάδες. Την ίδια στιγμή που εμείς κλείναμε αυτές τις μονάδες για να πάμε στη ΣΑΠΕ, στη Γερμανία εγγενίαζαν λιγνητική μονάδα και λένε ότι θα την κλείσουν το 2040. Και όλα αυτά την περίοδο που η τάση των ιδιωτικοποιήσεων βασικών υποδομών έχει αποδυναμωθεί και στην Ευρώπη η κοινή ωφέλεια σταδιακά επιστρέφει στο δημόσιο. Κατάλαβαν ότι δεν μπορούσε να γίνει διαφορετικά. Αποτέλεσμα για μας ήταν να έχει διπλασιαστεί ο λογαριασμός ενέργειας και μην νομίζουν ότι μας κοροϊδεύουν επειδή ερχόταν κάθε 2 μήνες και τώρα έρχεται κάθε μήνα. Ο μηνιαίος τώρα λογαριασμός είναι όσος ήταν και το δίμηνο. Τα ίδια και με τις τιμές των προϊόντων, συνάδελφοι. Όταν αυτές ανέβηκαν στον ουρανό, ήρθε η κυβέρνηση και από τα δικά μας τα λεφτά, μέσω του αυξημένου ΦΠΑ, μοίραζε επιδόματα και κουπόνια στους καταναλωτές θύματα. Συναδέλφες και συνάδελφοι, το έχουμε καταλάβει όλοι. Η κυβέρνηση μας κλέβει εν ψυχρό μέσα από το ΦΠΑ. Είναι ο ορισμός του άδικου φόρου. Γεμίζει τα δημόσια ταμεία με δικά μας χρήματα και μόνο όταν ξεχυλίζει η οργή παρουσιάζεται ο ευεργέτης πρωθυπουργός και δίνει κάποιο ψίχουλο σαν επιδόματα, σαν ενισχύσεις κλπ. Καμιά κουβέντα φυσικά για τα υπερκέρδη και σε αυτό μας κοροϊδεύουν ή σε άλλους τομείς της οικονομίας όπως είναι οι εταιρείες ενέργειας που είναι 4-5 και βγάζουν με το φτιάρι δις, οι τράπεζες, τα σούπερ μάρκετ και λόγω της ανεξέλεγκτης εσχροκέρδειας στην ουσία λαιλατούν όχι μόνο το δικό μας εισόδημα, τον ολόκληρο το λόγο του εισόδημα. Δίσκερδισαν με την εσχροκέρδεια. Όλοι τα παραδέχονται, κανένας δεν πήρε ένα μέρος έστω από αυτά που με εσχρό τρόπο βγάζουν παραπάνω από τα κέρδη. Κάτι έγινε με τα διελιστήρια, είπαν κλπ. Ψίχουλα, τίποτα. Η κατάστασή μας είναι ζωφερή. Ενώ από την πλευρά της κυβέρνησης υπάρχει μια μανία αισιοδοξίας, συνάδελφοι. Την ώρα που εμείς βρισκόμαστε στην κόλαση, οι κυβερνώντες λένε ότι τα πράγματα είναι καλά και θα τα κάνουν ακόμα καλύτερα. Νομοθετούν βέβαια σε βάρος μας και πάντα στον αντίποδα αυτών που ζητάμε εμείς. Ολόκληρος άλλος έγινε ότι μειώνονται οι ασφαλιστικές εισφορές και για τους εργοδότες και για τους εργαζόμενους. Οι εργαζόμενοι δεν ζήτησαν κάτι τέτοιο, ούτε από τη ΓΕΣΕ έχω ακούσει ότι ζητάνε να μειωθούν. Έγινε, συναδέλφες και συνάδελφοι, για τους εργοδότες. Ένας εργαζόμενος παίρνει 1-2 ευρώ το μήνα και ο κόσμος όλος. Ένας εργοδότης όμως, γιατί για αυτούς έγινε, που έχει χιλιάδες εργαζόμενους, πολλά γλιτώνουν από αυτό. Ας πάμε τώρα για την αλληλένδετο να πούμε 2 λόγια για το θέμα της υγείας. Αυτό είναι δημόσιο αγαθό, συνάδελφες και συναδέλφες, και όλο χάνεται. Ο τομέας της δημόσιας υγείας απαξιώθηκε. Χρήματα τεράστια ποσά κατευθύνθηκαν ακόμα και σε μίζες. Το ΕΣΥ καταραίει και αυτό για μας είναι πολύ σημαντικό, γιατί δεν φτάνει που είμαστε κυριολεκτικά γονατισμένα από την ακρίβεια, καλούμαστε να αντιμετωπίσουμε και τη διάλυση των παρεχόμενων υπηρεσιών στην υγεία, που αποτελεί υπέρτατο αγαθό το οποίο πρέπει να αποδίδεται στους πολίτες χωρίς διακρίσεις, χωρίς υπέρογγες επιβαρύνσεις, όπως συμβαίνει τελευταία. Η κυβέρνηση τρέχει ακάθεκτη στη διάλυση του ΕΣΥ. Υπάρχει και ο ειδικός του Υπουργείου Εργασίας, ισχυρίζεται μάλιστα ότι θα το κάνει καλύτερο. Πώς γίνεται αυτό να το κάνει καλύτερο και να διαμαρτύρονται οι υγειονομικοί και οι πάντες, είναι δύσκολο. Ζούμε σε μια ζωφερή κατάσταση, χωρίς να υπερβάλλουμε, συναδέλφες και συνάδελφοι. Το επίπεδο των παρεχόμενων υπηρεσιών βυθίζεται. Η εικόνα που βιώνουμε όσοι επισκεπτόμαστε τα νοσοκομεία είναι θλιβερή. Ράντζα, ουρές, υπηρεσίες που παρέχονται από ένα προσωπικό το οποίο στην ουσία ούτε πληρώνεται για αυτά που κάνει. Προσλαμβάνουν συνέχεια αστυνομικούς για όπου παραστεί ανάγκη και όχι μόνο για τα πανεπιστήμια.
Γιατρούς όμως, νοσηλευτικό προσωπικό δεν είδαμε. Η κυβέρνηση χρησιμοποιεί σαν πρόσχημα την κατάσταση που η ίδια δημιουργεί για να βοηθάει τους ιδιώτες όλο και να πατάνε καλύτερα στον τομέα αυτό της υγείας. Εμείς όσον αφορά το έχουμε καταλάβει. Πληρώνουμε ήδη ευρώ για τις εξετάσεις, πληρώνουμε ευρώ για τα παραπεπτικά, περισσότερα. Έχουμε αυξήσει στα φάρμακα, δυσβάστακτες, και ας μην λένε τίποτε. Έχουμε αυξήσει στα ασφάλιστρα, όσοι συνάδελφοι ήταν ασφαλισμένοι και από χρόνια κλπ. Γίνονται σχεδόν άχρηστες οι ασφάλειές τους, οι ιδιωτικές ασφάλειες που είχαν, γιατί δεν μπορούν να τις πληρώσουν. Ακόμα και με το ΕΚΑΣ που ψήφισαν και το διατυμπάνησαν τόσο καιρό, και αυτό έχει πρόβλημα και η εξαγγελία υπολείπεται πολύ σε σχέση με την υλοποίηση. Εμείς συναδέλφες και συνάδελφοι θέλουμε ένα σύστημα υγείας που θα μας φροντίζει. Δεν έχουμε να πληρώνουμε και γιατρούς. Πληρώνουμε φόρους, πάνω στους φόρους πληρώνουμε ακόμα και οι πεθαμένοι, 6% για την υγεία, γιατί οι συντάξεις κυρίας, και δεν ντρέπονται αυτό που το βλέπουν, το λέμε τακτικά και δεν το διορθώνουν, πληρώνουν υπερ-υγείες. Η συμμετοχή στα φάρμακα, οι εξετάσεις κλπ. Για πολλούς υπερβαίνει το 10%. Το ξέρουμε. Το ζήτημα της υγείας μας ενώνει όλους και πρέπει να είμαστε και γι' αυτό στους δρόμους. Οι αυξήσεις. Μετά από 12 χρόνια είδαμε κάποιες αυξήσεις, ή μάλλον είδαν κάποιοι μερική αναπλήρωση, αφού και αυτές ήταν κατώτερες του πληθωρισμού και όχι για όλους. Δεν τις πήραν όλοι, αλλά και όσοι συνταξιούχοι πήραν αυτά τα ψηλά, τα είδαν να χάνονται σε ακρίβεια, σε εφορία, σε εισφορά αλληλεγγύης, σε εισφορά υγείας, παντού σκορπίστηκαν. Η κυβέρνηση τίποτα δεν αναφέρει για αλλαγές στις φορολογικές κλίμακες που επιβαρύνουν το εισόδημα, αφού δεν έχει αλλάξει τους φορολογικούς συντελεστές. Δεν αναφέρει για την αύξηση στον κλάδο υγείας, που από 4 έχει γίνει 6% στην κυρία σύνταξη, από 0,6% στο επικουρικό, και όταν παίρνουμε αύξηση αυξάνεται κι αυτό. Δεν ασχολείται με τους συνταξιούχους που έχουν προσωπική διαφορά. 750.000 είναι φέτος, είπαν, 600.000 θα είναι του χρόνου. Και ως εκ τούτου καθυλώθηκαν οι συντάξιμες αποδοχές τους, μειώθηκε και μειώνεται σε συνέχεια η αγοριστική τους δύναμη. Λένε ότι τους χρωστάνε αυτοί, γι' αυτό έχουν προσωπική διαφορά. Τους δίνουν επίδομα μια φορά το χρόνο για να πάνε κανένα 2 φορές στο σούπερ μάρκετ και δεν τρέπονται που το κάνουν αυτό. Τέλος, καμιά αναφορά δεν γίνεται για το δράμα, γιατί έτσι έχει καταντήσει, είναι διπλή φορολογία, περίπου 400.000 συνταξιούχων που παίρνουν κάπως προκομμένη σύνταξη, και είναι πολλοί συνάδελφοί μας πάνω σε αυτό, για τη μία αναπροσαρμογή των κλιμακίων του ΑΚΑΙΕ του λεγόμενου, για την ΕΑΣ. Εκεί γίνεται μια διπλή φορολογία, μια μεγάλη κράτηση. Και έχουμε φτάσει σε ένα σημείο, οι παλιοί συνταξιούχοι με την προσωπική διαφορά να μην παίρνουν αύξηση, παρά μόνο κανένα επίδομα εδώ εκεί χρόνια τώρα, και αυτοί που παίρνουν κάπως προκομμένες συντάξεις να τους πετσοκόβονται από πάνω, για να μην μπορεί να ξεφύγει κανένας. Τα αναδρομικά συναδέλφους και συνάδελφοι. Ο κυβερνητικός χειρισμός σε αυτό το θέμα είναι ντροπή και δεν συμβαίνει πουθενά στον κόσμο. Τεράστιες. Τι τεράστιες. 370.000 λένε αυτοί οι συνταξιούχοι, τρέχουν, πληρώνουν δικηγόρους για να πάρουν τα πετσοκομμένα στο 11μηνο αναδρομικά. Εμπεγμός δεκαετίας με τα δικαστήρια. Ο Πρωθυπουργός προεκλογικά κάθε φορά, και ειδικά την περασμένη φορά, έλεγε, φορούσε το μαντία της αποκατάστασης γιατί είχαμε δίκιο, έλεγε ότι θα εφαρμόζει την απόφαση του ΣΤΕ. Η απόφαση του ΣΤΕ του 2015, συναδέλφες και συνάδελφοι, ήταν πεντακάθαρη. Έλεγε να σταματήσει η κράτηση, αυτή που γινότανε, το πετσόκομμα της σύνταξής μας και των τόρων μας, και έλεγε από εκεί και πέρα να αποκατασταθούν οι συντάξεις. Δεν έλεγε βέβαια για τα 3 χρόνια να πάρουμε αναδρομικά, για να σώνονταν η πατρίδα με το έλλειμμα που είχε.
Αυτοί όμως το έκαναν μέχρι το 2019. Ο νόμος του 17 έβλεπε και πρότεινε αυξήσεις για μετά το 22 και έχουμε τόσα χρόνια να δούμε έστω και τα ψηλά αυτά που είπαν ότι μας δίνουν τελευταία. Αντί λοιπόν να δώσουν αυτά τα χρήματα, τα μεθόδευσαν. Έκαναν πιλωτικές δίκες. Παρακαλώ. Τι συμβαίνει κάτι? Όχι, χαλαρώσαμε λίγο. Λοιπόν, ο Πρωθυπουργός προεκλογικά υπόσχονταν ότι αυτά θα τα έδινε. Αυτά όχι μόνο δεν τα έδεσε, βάλει τους υπουργούς, έκαναν πιλωτικές δίκες κλπ. Έβαλαν μεγάλους δικαστές και πόσο ανεξάρτητη είναι η ελληνική δικαιοσύνη φαίνεται σε κάθε της πτυχή. Έβαλαν δικαστές λοιπόν στην ουσία να πάρουν αυτά που είχαν πει πίσω και είπαν για το 11μηνο. Και ούτε το 11μηνο η κυβέρνηση υλοποιεί. Θέλει να ταλαιπωρήσει. Και ενώ είχε πει το 2020 μη κάνετε αγωγές, μη πάτε στους δικηγόρους, τους συνταξιούχους, δεν τα δίνει σε όλους. Η πρόταση του συλλόγου, η θέση του συλλόγου είναι πεντακάθαρη, συναδέλφες και συνάδελφοι. Αναδρομικά έστω του 11μηνου δεν δικαιούνται μόνο αυτοί που έχουν κάνει αγωγές, που έτυχε να κάνουν, που είχαν 50 φράγκα, που πήγαν στους δικηγόρους, που σε εμάς στο σύλλογό μας είναι πολλοί. Δικαιούνται και πρέπει να τα πάρουν όλοι. Και γι' αυτό το θέμα θα το παλέψουμε όσο δεν μπορείτε να φανταστείτε. Όμως και γι' αυτό το 11μηνο οι συνάδελφοί μας εδώ στα ΕΡΤΑ θα το πάρουν. Όμως αν ρωτήσετε τι έχει γίνει με αυτές τις δίκες, σας πιάνει μια σελίδα, αναβλήθηκε το 19, αναβλήθηκε το 20, αναβλήθηκε για το 21, συζητήθηκε και αναβλήθηκε, έκανε και χρήματα δεν φαίνονται. Και έχει πάει ο δικηγόρος, ο Κλαουδάτος, και έχει κάνει κατάσχεση σε λογαριασμούς του ΕΦΚΑ. Γιατί ήταν κάποιες αποφάσεις τελεσίδικες και οριστικές να πληρωθούν οι συνάδελφοι. Για κάποιους συνήργησε ο σύλλογος, έστειλαν εξιοδότηση και πληρώθηκαν. Πληροφορούμε τελευταία και δεν έχουμε, ούτε μπορώ να σας ενημερώσω επακριβώς, γιατί δεν έχουμε δει τις δικαστικές αποφάσεις, ότι ο δικηγόρος στέλνει χρήματα σε κάποιους συνάδελφους και αυτό μας κάνει εντύπωση εμάς. Γιατί τα αναδρομικά πρέπει να περάσουν όλα μέσα από το φορέα. Επίσημα πράγματα. Κρατάω μια πισινή γιατί δεν έχω πλήρη την ενημέρωση. Όμως έχω ένα πρόβλημα, έχουμε ο Σύλλογος ένα πρόβλημα, ότι δεν έχουμε δει δύο δικαστικές αποφάσεις που μάλιστα λέει ότι ο δικαστής δεν έβγαλε απόφαση για τα δώρα, δεν έβγαλε απόφαση για το επικουρικό κλπ, παρά μόνο έβγαλε απόφαση για αυτά τα αναδρομικά που μας είχε δώσει η κυβέρνηση να πάρει τους στόχους. Ούτε στις κατασχέσεις Λοιπόν, αυτό το ΕΑΣ και ΑΚΑΓΕΣ, συναδέλφες και συνάδελφοι, ασφαλιστικός κουμπαράς αλληλεγγύης των γενεών, έγινε για να θωρακιστεί, υποτίθεται, το ασφαλιστικό σύστημα και πρόβλεπε έσοδα που πολλά ήταν από το ΦΠΑ, έσοδα από τις ιδιωτικοποιήσεις κλπ. Δεν τα είδαμε ποτέ. Κατάληξη ήταν και είναι να πληρώνουν περίπου 500.000 συνταξιούχοι και να έχουν μαζευτεί ως τώρα 18 δισεκατομμύρια. Και ανησυχούμε για το τι θα γίνουν αυτά τα χρήματα. Διπλός φόρος, το είπαμε, χωρίς τη μαρθιμοποίηση. Παραχώρησαν, έκαναν μόνο μια παραχώρηση τελευταία και αυτό συνέβη φέτος, επειδή πέρυσι η αύξηση ήταν 3% και το πρώτο κλιμάκιο της εισφοράς αλληλεγγύης ήταν και αυτό 3%. Και οι συνάδελφοι αντί να πάρουν έστω και €1 αύξηση που είπαν ότι έδωσαν αύξηση, έπαιρναν λιγότερο. Γι' αυτό φέτος από την ντροπή τους και από την κατακραυγή προχώρησαν και ανέβασαν τα κλιμάκια αυτά της ΕΑΣ κατά 2,4% όσο και η αύξηση. Μη χαιρόμαστε γιατί θα επανέλθουν και στο συν πλην θα ζητάν περισσότερα χρήματα, φοβάμαι. Το αίτημά μας είναι καθαρό και αυτό, να καταργηθεί η ΕΑΣ.
Και υπάρχει, εγώ το διάβασα, θα υπάρχει στην εφημερίδα, ένα πολύ καλό άρθρο και κατά το πιστικό του συνάδελφου του Θωμά του Φίλιππα για το ΑΚΑΓΕ και για την ΕΑΣΟ. Όταν έρθει η εφημερίδα να το διαβάσετε. Για την αποζημίωση. 15.000 έκλεψαν από 720 συναδέλφους μας. Όπως πετσόκοψαν τις συντάξεις μας για να σωθεί η πατρίδα, εδώ έκλεψαν 15.000 από όποιους συνάδελφους μπόρεσαν, γιατί τους τα χρώσταγαν και δεν τα είχαν δώσει, και αποφάσισαν να τους τα πάρουν και αναδρομικά, δηλαδή αποφάσισαν το 2020 να πάρουν και αυτούς που χρώσταγαν από το 2019. Τους τα πήρανε λοιπόν, από ό,τι φάνηκε τότε τα μοίρασαν μεταξύ τους, τότε ήταν ο Πάτσης, η Πιτσίκα κλπ. Και η σωτηρία του ΕΛΤΑ την είδαμε και την βλέπουμε κάθε μέρα. Κατεβαίνουν τα σκαλιά, δεν ξέρω αν έχει παρακάτω και από τον πάτο που έχουν φτάσει ως τώρα. Οι πριν και οι μετά τα πήραν συναδέλφες και συνάδελφοι. Οι πριν το 19 δηλαδή, και αυτοί που φύγανε μετά το 20 τα πήραν με την εθελούσια. Αλλιώς ονομάστηκαν στην εθελούσια σαν κίνητρο αποχώρησης, όμως ήταν τα 15.000. Αυτό που έχει συμβεί, να έχουν ομήρους 720 συνάδελφους, δεν έχει προηγούμενο. Ο Σύλλογος πήρε αυτό το πρόβλημα γιατί οι συνάδελφοι τότε έβγαιναν στη σύνταξη και έγιναν μέλη μας. Πώς το χειρίστηκε η Ομοσπονδία, τι έγινε κλπ. Δεν είναι του παρόντος και δεν πρέπει να σας φάω άλλο χρόνο, γιατί συνδικαλιστικά εμείς θα το βλέπαμε διαφορετικά. Λέω εγώ, αν ήμασταν στην Ομοσπονδία. Δεν θα καταδεχόμασταν ποτέ να εξαιρεθούν 720 συνάδελφοι και να τους πάρουν έτσι τα χρήματα. Κατά τη γνώμη μου έπρεπε ακόμα να είμαστε στον τρόπο. Όμως παραλάβαμε αυτό το πρόβλημα μέσα στα δικαστήρια εμείς. Καλέσαμε τους συνάδελφους εκεί, έβγαλαν επιτροπή, είπαν την άποψή τους, κατέληξαν να συνεχίσουμε τα δικαστήρια. Πλήρωσε ο Σύλλογος, συνέβαλε σε αυτό το πράγμα, συνονοήθηκαν και με τον δικηγόρο, χάσανε όλες πρωτόδικα τις αποφάσεις, με εξαίρεση μια του ειρηνοδικείου που δικαίωνε κάποιους συνάδελφους από άλλο δικηγόρο, και χάσανε και από τις 8 εφέσεις, γιατί είναι ομαδικές, τις 6. Θα χαθούν και οι άλλες 2, γιατί ο δικαστής που έχει βγάλει μια αρνητική έχει και αυτές τις 2. Ξανακλήθηκε η επιτροπή και οι συνάδελφοι εκεί, συζήτησαν με τον δικηγόρο, και η κατάληξη είναι, και δεν μπορούσε να γίνει αλλιώς και ο Σύλλογος συμπαραστέκεται και σε αυτό, θα φτάσουν η υπόθεση αυτή στον Άριο Πάγο. Ο δικηγόρος έχει μια αισιοδοξία, γιατί λέει παραβιάζεται το ευρωπαϊκό κεκτημένο κλπ. Έχει ρωτήσει και συμβάλλουν σε αυτό καθηγητές, θα τον βοηθήσουν κλπ. Και αισιοδοξεί ότι στον Άριο Πάγο, αν βρεθεί και δικαστής που να δει ότι εδώ έγινε κλοπή και πρέπει να τους αποκαταστήσει, να τα πάρουν αυτά τα χρήματα. Εμείς θα το συνεχίσουμε μέχρι τέλους και ό,τι χρειάζεται. Για το επικουρικό συνάδελφο, γιατί είναι και αυτό ένα πρόβλημα. Σοβαρό πρόβλημα. Στα πλαίσια του κοινωνικού αυτοματισμού ΤΕΚΑ, θυμάστε, όλοι θυμόμαστε τον κύριο Πατέλη, ήταν σύμβουλος του Πρωθυπουργού, τελευταία τον έδιωξε, στενός συνεργάτης του, με την κανιβαλική δήλωση ότι σταματάμε να παίρνουμε λεφτά από τους νέους και να τα δίνουμε στους ηλικιωμένους. Η φράση αυτή έχει ξανακουστεί, γιατί όταν μας έκοβαν και πετσόκοβαν τις συντάξεις ήταν το επιχείρημα. Το επιχείρημα αυτών που έλεγαν να κοπούν τώρα οι συντάξεις για δικαιοσύνη, γιατί δεν μπορούν οι νέοι να πεθαίνει το ασφαλιστικό σύστημα και να πληρώνουμε τόσους συνταξιούχους. Η κυβέρνηση μέσα από αυτή τη δήλωση δεν έδειξε την ευαισθησία για τους νέους, γιατί και με άλλα πράγματα κάθε τέτοιο παρά αυτό έχει δείξει. Ουσιαστικά ανέρεσε με μια φράση το χαρακτήρα της δημόσιας κοινωνικής ασφάλισης, την αναδιανεμητική της λειτουργία και κάθε στοιχείο αλληλεγγύης των γενεών.
Δεν έδωσε φυσικά καμιά απάντηση, θυμάστε τότε που το ζητούσαμε και πάντα το ζητάμε, στο πώς θα καταβάλλονται οι επικουρικές συντάξεις. Γιατί αυτό που ίσχυε είναι ότι οι εργαζόμενοι πλήρωναν, μαζεύονταν τα χρήματα στον ΕΦΚΑ και πληρώνονταν οι συντάξεις. Τώρα που αυτό δεν συμβαίνει και έχουν πάει στις δαγκάνες, θα τις πω, των ιδιωτικών εταιρεών με τη βοήθεια της κυβέρνησης αυτά τα χρήματα των νέων συναδέλφων, ποιος θα πληρώσει το επικουρικό το δικό μας, εκτός που θα φτύνει συνέχεια, άμα θα το πληρώσει, θα το πληρώσει ο προϋπολογισμός. Καμιά τοποθέτηση λοιπόν, ούτε για το έλλειμμα που δημιουργείται, ούτε τίποτε, το έχουν αφήσει και έχει περάσει έτσι. Το ΤΕΚΑ της κυβέρνησης είναι σύστημα ιδιωτικών λογαριασμών που έχουμε ακούσει για την τύχη και σε όλο τον κόσμο. Θυμάστε η Lehman Brothers, Enron, στην Αμερική μεγαθύρια ασφαλιστικά, αλλά θυμάστε και με την ασπής πρόνοια εδώ που έκαναν φτερά τα χρήματα των ασφαλισμένων. Είμαστε δυστυχώς, συναδέλφες και συνάδελφοι, οι συνταξιούχοι του ΕΛΤΑ δυο ταχυτήτων πάνω σε αυτό το θέμα του επικουρικού. Οι νέοι με αξιοπρεπή σύνταξη και καλό επικουρικό και οι παλιότεροι, αυτοί που βγήκαν πριν το 2016, το νόμο του Κατρούγκαλου, σας θυμίζω, αυτός είναι, ο 4387, και τις κύριες συντάξεις και πριν το 2010, για τις κύριες συντάξεις πριν το 2016 και για το επικουρικό έβαλαν μια ημερομηνία τυχαία, το 2015. Φαίνεται δοκίμασαν με τα μηχανήματα που έχουν τώρα με την τεχνολογία, πότε μαζεύουν περισσότερα χρήματα, πότε ξοδεύουν λιγότερα κλπ. Και αποφάσισαν ότι όσοι πήραν επικουρικό πριν το 2015, ας τους το πάμε στη μέση. Συνάδελφοι, ακούστε, είναι τραγικό. Κάποιοι συνάδελφοι, ονόματα, είχαν καθυστερήσει να πάρουν επικουρικό. Και παρότι πήραν σύνταξη με τον νόμο Κατρούγκαλου, επειδή άρχισαν να πάρουν επικουρικό, ενώ ήταν πριν το 2015, το πήραν ολόκληρο, το πήραν με το νέο σύστημα. Γιατί το νέο σύστημα, πρέπει και αυτό να το πούμε, εμάς μας βοηθούσε. Γιατί το επικουρικό, ο ΕΛΕΑ, θα πέθαινε αν δεν μπαίναμε μέσα μαζί με όλους τους ασφαλισμένους. Όμως δεν το εφάρμοσαν αυτόν τον συντελεστή που κατά τύχη ευνοούσε και εμάς. Γιατί μας ευνοούσε, συναδέλφες και συνάδελφοι? Γιατί αυτόν τον συντελεστή τον έβαλαν να πετσοκόψουν τα μεγάλα επικουρικά που έπαιρναν τράπεζες και άλλοι στην κοινή ωφέλεια και κατά σύμπτωση εμάς μας βοηθούσε γιατί παίρναμε πολύ μικρό. Όμως ούτε αυτό είναι ο ορισμός της αδικίας, της άνησης μεταχείρισης, δεν το διορθώνουν. 150 ευρώ παίρνει ο πριν το 15, 300 μετά το 15. Ίδιος εργοδότης, ίδιες αμοιβές, ίδια ασφάλιστρα, ίδια όλα. Για γέλια ή μάλλον για κλάματα. Να σου λέει ο Υπουργός δίκιο είναι, αλλά δεν μπορεί να λυθεί αυτό το θέμα. Να υποτίθεται ότι υπολογίζονται με τα ίδια δεδομένα και να μην τα παίρνεις. Δίκιο έτοιμα, αλλά δεν μπορεί να λυθεί. Ελπίζομαι, γιατί εμπαίνομαι σε αυτό, ότι θα το καταφέρουμε και θα το λύσουμε. Το ίδιο όμως συμβαίνει και με τις συντάξεις. Είναι δυνατόν να δουλεύαμε στον ίδιο εργοδότη, να πληρώναμε ίδια ασφάλιστρα, να έχουμε ίδια χρόνια και κάποιοι να παίρνουν 300 και 400 ευρώ σύνταξη διαφορετική, καλύτερα από τους άλλους και να λέμε ότι υπολογίστηκαν με τον ίδιο νόμο? Πού είναι αυτό? Αυτό δεν υπακούει. Σε όλο τον κόσμο, ανάλογα με το τι πληρώνεις και στις πιο υποανάπτυκτες χώρες, αυτό παίρνεις και σαν σύνταξη. 3 χρόνια δούλεψες. 3 χρόνια θα πάρεις όταν πας 67. Θα πάρεις 10 ευρώ, 20, δεν ξέρω πώς. Υπάρχει όμως και ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα που απασχολεί πολλούς συνάδελφους και θα τελειώσω με αυτό. Είναι αυτό της παράλληλης ασφάλισης. Ο Σύλλογος έχει ενόχληση και δίκαια κάθε μέρα, ότι έχουν πολλοί συνάδελφοί μας, πριν το 2016. Γιατί μετά το 2016 εκλειθεί αυτό το πρόβλημα και οι παράλληλοι ασφάλιστοι πληρώνονται. Συγκεκριμένα το πρόβλημα αφορά όλους εκείνους τους συνταξιούχους
οι οποίοι έλαβαν σύνταξη πριν από την έναρξη λειτουργίας του 43-87, δηλαδή πριν από τις 13 Μάη του 2016. Οι συνταξιούχοι αυτής της κατηγορίας, οι οποίοι στη διάρκεια του εργασιακού τους βίου είχαν παράλληλη ασφάλιση λόγω του συγκεκριμένου νόμου, δικαιούνται προς αύξηση και τη σύνταξη που έχουν ήδη λάβει, και αυτό με τον επανυπολογισμό που έλεγαν ότι θα γίνονταν μετά το 2019 και δεν γίνονται. Και έχουμε τελευταία και κάτι απαντήσεις του ΕΦΚΑ που ευθέως και εγγράφως παραβιάζουν τον νόμο. Τώρα, συναδέλφες και συνάδελφοι, τι ζητάμε εμείς σαν συνταξιούχοι, γιατί όλα αυτά είναι προβλήματα που έχουμε. Αυτό που ζητάμε και εν ώψη του Πάσχα είναι να μας δώσουν τη 13η σύνταξη, να είναι ολοκληρωμένη. Βλέπετε ότι και για το 13ο μισθό κλπ. Φαίνεται ότι η κυβέρνηση πιεσμένη σαν γαλαντόμα φαίνεται ότι θέλει να το δει. Έρχεται όμως ο τραπεζίτης και λέει δεν υπάρχει τέτοια δυνατότητα. Αυτό που έλεγαν οι υπουργοί ως προχτές, κάτω από το 41% και τη δύναμη που νόμιζαν ότι είχαν, τώρα τα λέει ο τραπεζίτης. Εμείς ζητάμε λοιπόν τη 13η σύνταξη και όχι κουτσουρεμένη όπως κάποτε μας έδωσαν και την ψήφισαν όλοι τότε, αλλά μόλις ήρθε η Νέα Δημοκρατία την κατάργησε. Κατάργησε επίσης, γιατί τότε ψήφισε για να μην υπάρχει μεγάλη κατακραυγή, το 0,5% του προϋπολογισμού να αποτελεί μηχανισμό στήριξης των χαμηλοσυνταξιούχων. Ούτε αυτό εφαρμόστηκε ποτέ. 6 δισεκατομμύρια. 6 δισεκατομμύρια έχουν φάει ως τώρα. Από αυτή την κουτσουρεμένη σύνταξη που θα δίνουν. Ζητάμε επίσης, το είπα και προηγούμενο και όλα θα τα δώσουμε μαζί με όλους τους συνταξιούχους, τα αναδρομικά για όλους τους συνάδελφους, χωρίς διακρίσεις. Τα προβλήματα του ΕΦΚΑ, συναδέλφες και συνάδελφοι. Πασαρέλα υπουργών έχουμε εδώ και διοικητών στον ΕΦΚΑ. Αλλάζουν, κάθε μέρα δεν προλαβαίνουμε να τους βλέπουμε. Ο Βρούτσης πέρασε από εκεί, ο Χατζηδάκης πέρασε από εκεί, ο Γεωργιάδης πέρασε. Τώρα είναι η Κεραμέως. Ήταν για πολλά χρόνια ο Τσακλόγλου, τώρα μας βάλαν την κυρία Ευθυμίου. Εμείς αμέσως στείλαμε μια επιστολή με τα επιχειρήματά μας για το επικουρικό. Της λέμε μάλιστα ότι επειδή δεν έχει εμπειρία κυβερνητική, ας το δει λίγο καλύτερα από τους άλλους, γιατί οι άλλοι το ξεπέταγαν εύκολα. Αυτοί όλοι που πέρασαν έβαλαν και τους διοικητές τους. Αυτοί απαξίωσαν τα στελέχη και τους υπάλληλους του ΕΦΚΑ. Το προσωπικό λείπει και φαίνεται αυτό. Έβγαλαν συντάξεις με τους δικηγόρους και τους λογιστές για να μην φαίνεται ότι έχουν πολύ υπόλοιπο συντάξεων. Έχουν γίνει αυτές οι συντάξεις προβληματικές οι περισσότερες και το βλέπουμε και σε δικούς μας συνάδελφους. Αυθαίρετα μέχρι και τα χρόνια. Απέτυχε αυτός. Σωστά λέει ο συνάδελφος, γιατί ασχολείται κιόλας με τους συνταξιούχους, ειδικότερα αυτός. Όμως οι γενικοί διευθυντές μπήκαν εκεί, παρόλο είναι δημόσιος ο ΕΦΚΑ, με τα κριτήρια των ιδιωτών, τα 8.000 μια χαρά δίνονται, τηλεφωνικό κέντρο για να σου λέει ότι να σου μεταφέρει το αίτημα στον υπάλληλο που όταν τα άκουγε μπορούσε να σου δώσει μια λύση, δηλαδή να παρουσιάζεται σαν μεσίτης το τηλεφωνικό κέντρο με πολλά εκατομμύρια. Πλήρηση διάλυση. Φαίνεται όχι μόνο σε εμάς που έχουμε μια εμπειρία γιατί ταραβεριζόμαστε, αλλά ο κάθε συνάδελφος το βλέπει. Και το λέω ταραβεριζόμαστε γιατί είχαμε το ταποτέ μέχρι πρόσφατα που ήταν νησίδα εξυπηρέτησης. Πραγματικά για μας και το ξέρετε όλοι. Τώρα έχει καταργηθεί, όλα θεωρούνται εύκα. Ένας συνάδελφός μας αντί να πάμε εδώ να τον εξυπηρετήσουμε στο πρώην ταποτέ, χρειάζεται από την Καβάλα αν είναι να πάει στο εύκα της Καβάλας. Και μόνο για να το στείλουν από εκεί, καταλαβαίνετε, είναι σαν αυτά των δικαστών που δεν φτάνουν ποτέ στη Βουλή, έτσι παρόμοια γίνεται. Δεν ενημερώνουν τους συνάδελφους, παίρνουν κάποιοι κάποια ποσά και παίρνουν να μάθουν στο σύλλογο από τι προέρχονται αυτά τα ποσά. Τι να τους πούμε συναδέλφες και συνάδελφοι. Παίρνω άλλος παράδειγμα 300 ευρώ. Από πού είναι πρόεδρε, λέει. Τι να σου πω εγώ. Το μόνο που τους λέω, γιατί έχει συμβεί και αυτό, κράτησέ τα στην άκρη, μην έρθουν να στα πάρουν, γιατί έχουν κάνει και λάθη, έστρωναν και πολλά χιλιάρκα σε κάποιους συνάδελφους και μετά τους απειλούσαν
ότι θα πάνε δικαστικά αν δεν τα κατέθεταν στην Εθνική Τράπεζα να επιστρέψουν τον ΕΦΚΑ. Τώρα ήδη ετοιμάζεται κανονισμός παροχών. Εμείς για αυτούς που μένουν, για τα έξοδα κηδείας παράδειγμα, είναι καλό το ποσό, αλλού είναι και καλύτερο ακόμα. Είναι 1.840 ευρώ. Στο ΙΚΑ είναι 700 ευρώ. Όταν λέμε θα τα εξορθολογήσουν, θα τα τακτοποιήσουν, θα λείψει το δικό μας, θα βρεθούν κάπου εκεί κοντά στο ΙΚΑ και θα το χάσουμε κι αυτό. Και δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι έχει περάσει ήδη νόμο ο Χατζηδάκης για τη δημόσια περιουσία του του ΕΦΚΑ, που είναι πολύ μεγάλη και θα εκποιηθεί, συναδέλφους και συνάδελφοι. Είπα προηγούμενα για το ΤΑΠΟΤΕ και για την εξυπηρέτηση. Ακούστε που έχουμε καταντήσει. Είμαστε 3 σύλλογοι στο πρώην ΤΑΠΟΤΕ. Οι συνταξιούχοι του ΟΣΕ, του ΟΤΕ και εμείς. Πηγαίναμε λοιπόν και εξυπηρετούσαμε τους συνάδελφους. Και κάποια στιγμή η security εκεί λέει απαγορεύεται εσύ. Άμα είσαι δικηγόρος παίρνα, άμα είσαι άλλος επαγγελματίας παίρνα. Άμα θέλει να πουλήσει πουκάμισα παράδειγμα στο προσωπικό παίρνα. Άμα είσαι συνδικαλιστής όχι. Πρέπει να μου φέρεις εξουσιοδότη, πρέπει να κλείσεις ραντεβού ηλεκτρονικό για να πας εκεί. Εντάξει αυτό. Το πολεμάμε, είπε ο Υπουργός θα το λύσει. Ανώτερος είναι ο Υπουργός, κατώτερη στον ΕΦΚΑ, άλλη το είναι αυτό. Άρα ψευτοσυνονόηση κάνουν. Έφεραν κι άλλο τώρα. Ότι για να πας για ένα συνάδελφο για τα λεγόμενα προσωπικά δεδομένα πρέπει να έχεις εξουσιοδότηση από τον συνάδελφο. Μα τι ντροπές είναι αυτά. Σύλλογος σημαίνει ότι έχουν παραχωρήσει οι συνάδελφοι λόγω και του καταστατικού να τους εξυπηρετήσεις για ό,τι πρόβλημα και αν έχουν. Θέλω εξουσιοδότηση εγώ για να πάω εδώ γιατί έδωσες αυτόν 300 ευρώ λιγότερα. Θέλω εξουσιοδότηση για αυτό που έκαναν το εσχρό μια μέρα που κράτησαν 2 φορές από τους συνάδελφους που είχαν δάνειο και βρέθηκαν συνάδελφοι που είχαν 600 ευρώ δάνειο. Έπαιρναν 1.200 ευρώ σύνταξη και πήραν αέρα φρέσκο. Και ήθελαν λοιπόν να μην πάμε εκεί, να κλείσουμε ραντεβού, να μας δώσουν εξουσιοδότηση κλπ. Τελειώνω συναδέλφες και συνάδελφοι. Ο σύλλογος και ο ρόλος του. Γιατί και έχει ακουστεί και πιθανόν να ξανακουστεί. Δεν λύσαμε προβλήματα. Δεν τα καταφέραμε. Ελπίζω να μην επανέλθουν σε αυτό που έλεγαν η αντιπολίτευση στο σύλλογο. Τα αντιπολίτευσε εισαγωγικά. Γιατί έχει μπει πολύ νερό στο κρασί. Έτσι νιώθω τα τελευταία χρόνια. Φαίνεται κατάλαβαν ότι δεν είμαστε εμείς το πρόβλημα, ότι είναι η κυβέρνηση το πρόβλημα. Για όλα αυτά λοιπόν ο σύλλογος ποια πολιτική είχε, τι έκανε. Ακούστε συναδέλφες και συνάδελφοι. Εμείς επιδιώκουμε να κάνουμε εφικτό το φαινομενικά ανέφικτο. Ούτε αναδρομικά θα συζήταγαν, ούτε για δώρα θα συζήταγαν και περισσότερο θα πετσοκόβονταν οι συντάξεις αν δεν υπάρχει αντίσταση. Και πάντα υπάρχει φόβος. Και με αυτό που ακούμε για τους εξοπλισμούς, 800 δις στην Ευρώπη, 25 δισεκατομμύρια πέφτουν σε εμάς, μην το ακούτε απαλά. Μπορεί οι συντάξεις, εκεί που λέμε να αποκατασταθούν, να έχουμε και χειροτέρευση. Ελπίζω να μην συμβεί. Ήδη τα έχουν πει, αλλά δεν τα λένε στο ελληνικό κοινοβούλιο. Λοιπόν, εμείς συναδέλφες και συνάδελφοι αναδείξαμε όλα τα προβλήματα. Τα βάλαμε και τα βάζω, σας το απόδειξα στους υπουργούς, τα κόμματα και όλους ως τώρα τους πρωθυπουργούς. Και ο Σαμαράς μας έχει ακούσει, και ο Τσίπρας μας έχει ακούσει, και ο Μητσοτάκης. Με αδιάσυστα επιχειρήματα υπέρ μας, ότι έχουμε δίκιο. Είναι πλέον υπερόρημα για λύση. Αλλά δεν πρέπει να μας διαφεύγει, ειδικά τώρα, γιατί δεν έχει ξανασυμβεί αυτό και εγώ έχω μια εμπειρία, κάτι μπορεί να μας δίναν. Έχουμε την πιο νεοφιλελεύθερη κυβέρνηση του τόπου, που κάθε άλλο παρά ενδιαφέρεται για μας τους συνταξιούχους. Η δική της η δουλειά είναι πώς να περνάνε τα καρτέλ, πώς να εξυπηρετεί τις τράπεζες, πώς αυτό που έχει παραχθεί και είναι ανάπτυξη και είναι αποδειγμένα, να το πάρουν οι μέτεροι και να το πάρουν οι λίγοι. Εμείς υπερασπιζόμαστε τους συνάδελφους στο σύνολό τους και γι' αυτό μας περιβάλλουν με εμπιστοσύνη. Εμείς το βλέπουμε. Τέλος, να ξέρετε και κάτι ακόμα.
Κρίσιμο για μας δεν είναι μόνο η λύση στα μεγάλα και δύσκολα. Είναι στα μικρά και από πρώτη ματιά εύκολα. Είναι η επαφή της διοίκησης με όλους τους συνάδελφους, η διαχείριση γενικά της καθημερινότητας με το πρωτοφανή προβλήματα του ΕΦΚΑ που σας τα ανέλησα. Είναι η αποτελεσματική και έντιμη διαχείριση που κάνουμε στο Σύλλογο. Μοναδική μας δύναμη αλλά και ελπίδα για ένα καλύτερο αύριο για όλους μας είστε εσείς και σας ευχαριστούμε. Να είστε όλοι και όλες καλά.